Καλησπέρα. Το θέμα μας σήμερα είναι η απάντηση στο ερώτημα πότε και γιατί ο βίος των Ελλήνων κατέστη αβίωτος. Όπως θα δούμε, αυτή είναι μια φράση η οποία αποδίδεται στον Περτεξτάτο, αντίπατο της Αχαΐας, δηλαδή στρατιωτικό διοικητή της Ελλάδος. Για να απαντήσουμε στο ερώτημα αυτό θα πρέπει να σας επισημάνω τρεις χρονολογίες, οι οποίες αντιστοιχούν σε γεγονότα, τα οποία θα αναφέρουμε και θα σχολιάσουμε. Η πρώτη, λίγο πριν από την απομαχία της Σαλαμίνας, το 480, όταν ο στρατός του Μεγάλου Βασιλέως περνά από το Θριάσιο. Ήταν η μοναδική χρονιά κατά την οποία δεν ετελέστησαν τα μεγάλα ή ελευσίνη μυστήρια. Και αμέσως σας εισάγω στο θέμα που σχετίζεται με την Ελευσίνα και τα μυστήριά της. Ο Ηρόδοτος περιγράφει τα γεγονότα, τα οποία είναι δύο βασικά, κατά βάση μάλλον. Το πρώτο γεγονός είναι ο Κονιορτός. Των Κονιορτών χορέοντα απελευσίνος και την φωνή των μυστικών ιάρχων. Το δεύτερο είναι ο δραματικός διάλογος μεταξύ των δύο εξορίστων, του Αθηναίου Δικαίου και του εκτότου Λακεδαιμονίου Βασιλέως Δημαράτου. Γράφει ο Ηρόδοτος. Την δε εορτήν δηλαδή ταύτην, ο Ηρόδοτος γράφει σε αρχαία ιωνική διάλεκτο, είναι λίγο δύσκολη, πιο δύσκολη από την κλασική διάλεκτο, και έχει κάποιες ιδιαιτερότητες, τις οποίες θα τις λέμε τώρα διαβάζοντας το κείμενο. Άκουσε Αθηναίοι αναπάντα αίτια, δηλαδή σε όλα τα έτη, τη μητρή και την κούρη, και αυτόν θεοβουλόμενος και των άλλων Ελλήνων μήτε, δηλαδή όποιος θέλει πηγαίνει και μήτε στη μητέρα και στην κόρη. Και την φωνή της ακούεις, δηλαδή την φωνή της οποίας ακούεις, το της εδώ δεν είναι άρθρο, είναι αναφορική πρόταση, έχει αναφορική πρόταση, αναφορική δινημία μάλλον, της οποίας, έτσι. Εν ταύτητη ορτή η ακχάζουση. Ο Ηράκλειτος λέει γυναίζουση, αναφερόμενος στις ακολούθους του Διονύσου. Δηλαδή, προσκαλούν με λόγια δυνατά τον Ιακχό. Βρίσκονται σε κατάσταση βακχική, ιακχική. Προστάφτα υπήν Δημάρατον. Και σε αυτά ο Δημάρατος είπε: σίγατε και μηδενή άλλο των λόγων τούτον είπες. Σιωπή και μην πεις αυτό το λόγο πουθενά. Σε κανένα. Είναι γάρτιες βασιλεία να ανοιχτεί τα έπαια ταύτα, αποβαλάει στην κεφαλήν. Αν φτάσει αυτή, στα αυτιά του βασιλέως, όταν λέμε βασιλέως, εννοούμε το μεγάλο βασιλέα, το Ξέρξη, την κεφαλήν αποβαλέεις, θα σου πάρει το κεφάλι. Γιατί το λέω αυτό? Διότι στους τυράννους δεν αρέσει η πρόβλεψη του κακού αποτελέσματος. Ούτε στους τυράννους, ούτε στην αυλή, στους οβιδικούς, οι οποίοι είναι πάντοτε βασιλικότεροι του βασιλέως. Εκ δε του κονιορτού και της φωνής γενέστε νέφος, δηλαδή από τον κονιορτό, από τη σκόνη και τη φωνή, έγινε νέφος, και μεταξιωθέν φέρεστε επί Σαλαμίνος, επί το στρατόπεδο των Ελλήνων. Επί το στρατόπεδο των Ελλήνων. Έγινε ένα νέφος
το οποίο μετεφέρθη στο στρατόπεδο των Ελλήνων. Ούτω δι' αυτούς μαθήν, ότι το ναυτικόν το Ξέρξεο απολέεστε μέλη. Και αυτοί βεβαίως διάβασαν τη σημασία αυτού του νέφους, ότι το ναυτικό του Ξέρξη θα χαθεί, θα καταστραφεί. Την μυστηριακή κατάσταση στην οποία συμμετέχει σύμπασο αισθητός και θείος κόσμος περιγράφουν κατά τρόπο ποιητικό ο Ευρυπίδης στον Ιώνα και ο Αριστοφάνης ο Βατράκος. Σημειώνει ο Κεραίνη, ουρανός γη και κάτω κόσμος συμπαρασύρονται στον χορό. Ενώ ο Πλούταρχος επισημαίνει στον βίον Θεμιστοκλέους την παρουσία του ηλευσινόθεν φωτός και του απογείς νέφους. Δηλαδή βλέπουμε εδώ ότι το 480 συνέβησαν αυτά τα θαυμαστά που αναφέρουν οι ιστορικοί, τα οποία ήταν ενδεικτικά της νίκης των ελληνικών όπλων στη Σαλαμίνα. Σαλαμής και Ελευσής είναι πολύ κοντά και οπωσδήποτε η κατάσταση της μίας πόλεως, και όταν μιλάμε για την Ελευσίνα μιλάμε για την ιερή πόλη των Ελλήνων, επηρεάζει την άλλη. Είπαμε, κρατάμε τη χρονολογία αυτή, 480 μείον, η μοναδική χρονιά κατά την οποία δεν ετελέστησαν τα μυστήρια, τα μεγάλα μυστήρια. Και το παραπάνω, διότι την ίδια χρονιά, μάλλον τις ίδιες ημέρες, έγινε η Νομαχία της Σαλαμίνος. Πάμε τώρα περίπου 800 χρόνια μετά και λίγο παραπάνω. Στο 364 μετά, ο Ρωμαίος Αυτοκράτορ Βαλεντινιανός, εκ των διαδόχων του Restitutor Templorum, δηλαδή του ανορθωτού των ιερών, Ιουλιανού, εκδίδει το έδικτον το οποίο περιλαμβάνεται μάλλον στον Κόντεξ Θεοδοσιάνου, στον Θεοδοσιανό κώδικα, de Paganis, Sacrificis et Templis, θυσίες και ναοί, το εξής. Αν κάποιος παράφρον ή ιερόσιλος επιδοθεί σε απαγορευμένες θυσίες, ημερήσιες ή νυχτερινές, προκειμένου να δεχθεί συμβουλές για αβέβαια ζητήματα και αν υποθέσει ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσει ή αν σκεφτεί ότι θα πρέπει να επισκεφθεί κάποιο ναό για να διαπράξει αυτό το έγκλημα, ας γνωρίζει ότι θα τιμωρηθεί με προγραφή. Και όταν λέμε προγραφή εννοούμε δίμευση της περιουσίας και αφαίρεση του τίτλου του νομαίου πολίτη. Προφανώς αυτός ο νόμος στοχεύει, αν και δεν το λέει ευθαρσός, στην απαγόρευση τελέσεως των μεγάλων μυστηρίων. Το κλειδί είναι το νυχτερινές. Απαγορευμένες θυσίες νυχτερινές. Διότι οι εορτές οι οποίες συνδέονται με τον Διόνυσο, τη μητέρα και την κόρη, τη Δήμητρα και την κόρη, είναι εορτές κατά βάση νυχτερινές. Επομένως θα πρέπει να δούμε εδώ πώς μεταφράζεται ο νόμος αυτός το οποίο όπως είπαμε είναι de Paganis, περί παγανιστών δηλαδή, και εμπίπτει και μάλλον είναι κομμάτι του Θεοδοσιανού κώδικου, γιατί όλοι αυτοί οι νόμοι είναι αρκετοί και υπάρχει ένα βιβλίο το έχει εκδώσει το κατάρτι, ανήκουν στην κατηγορία των απαγορεύσεων. Αυτόν λοιπόν τον νόμο τον εκδίδει ο Βαλεντινιανός το 364. Ένα χρόνο δηλαδή μετά την τηλεφωνία του Ιουλιανού. Ο Ανθίπατος Αχαΐας, δηλαδή ο στρατηγικός διοικητής Ελλάδος, Αγόριος Προτεξτάτος, ο καταζώσιμον ανήρεν πάσες διαπρέποντες αρετές, θα απαντήσει εξ ονόματος του καθόλου ελληνισμού. Τούτων των νόμων
αβίωτον της έλυση καταστήσιν των βίων. Αυτή είναι η απάντηση λοιπόν στο ερώτημα από που βρήκα τον τίτλο του σημερινού. «Ή μέλη εγκολίεστε τα συνέχοντα του ανθρώπιον γένος αγιότατα μυστήρια. Κατά θεσμόν εκτελεί». Και συμπληρώνει ο Ζώσιμος στη Νέα Ιστορία, επέτρεψε να αργούντος του νόμου, δηλαδή να μην, ενώ ο νόμος δεν εφαρμόστηκε, πράτεστε πάντα κατά τα αρχής πάτρια. Βλέπουμε λοιπόν εδώ η απάντηση του Περιτεξτάτου κατάφερε να δώσει άλλα 30 τόσα χρόνια ζωής συντέλεση των μεγάλων μυστηρίων. Ενδιαφέρον εδώ στην απάντηση του Περιτεξτάτου έχει ότι ο Περιτεξτάτος δεν μιλάει μόνο ως εκπρόσωπος των Ελλήνων, μιλάει για το ανθρώπινο γένος. Δηλαδή μιλάει, μας λέει εδώ αυτό που συζητούσαμε προηγουμένως, ότι οι Έλληνες είναι εκπρόσωποι της ανθρωπότητας. Δεν θα κάνει, παρότι τα μυστήρια τελούνται μόνο στην Ελευσίνα, δεν θα κάνει αβίωτο το βίο των Ελλήνων μόνο, αλλά θα βλάψει όλο το ανθρώπινο γένος. Μιλά δηλαδή ως εκπρόσωπος του ανθρωπίου γένους. Το λέγαμε προηγουμένως, θυμάστε. Θα κάνει βεβαίως αβίωτο το βίο των Ελλήνων, αλλά τα μυστήρια ως τελετή αποτελούν συνεκτικό δεσμό για το ανθρώπινο γένος, όχι για τον ελληνισμό μόνο. Κατάφερε λοιπόν εδώ ο Περιτεξτάτος να εστιάσει στην ουσία των απογορεύσεων, τις οποίες έθεσε ο αυτοκρατορικός νόμος. Αφεστίας, από την εστία του ανθρωπίου γένους δηλαδή, που είναι η Ελλάς, ως περαραξάμενος τα νυχτερινά εκκόλλησε θυσίας επιτελείστε. Της μυστικώς πρατωμένης εμποδών δια του τιούδε νόμου γενέστε βουλόμενος. Δηλαδή κατάφερε ο Περιτεξτάτος, εστιάζοντας στην ουσία, να εμποδίσει, να παρεμποδίσει την εφαρμογή αυτού του απάνθρωπου νόμου, που δεν είναι η απαγόρευση των νυχτερινών θυσιών. Αυτό λοιπόν είναι το κλειδί στην απάντηση του Περιτεξτάτου. Και ευτυχώς που υπήρξε αυτός ο σπουδαίος άνδρας, διαπρέπων εν πάση αρετές, όπως λέει, όπως επισημαίνει ο Ζώσιμος, ο οποίος κατάφερε να παρεμποδίσει την εφαρμογή του νόμου, την άμεση εφαρμογή του νόμου. Ενδιαμέσως, το τέμενος του κόσμου, ο ναός δηλαδή της Ελευσίνος, θα καταστραφεί μερικώς από τους Κωστοβόκους το 170. Ένα βαρβαρικό φύλλο το οποίο εισέβαλε στην Ελλάδα και κατέστρεψε τον ναό. Όμως, ο εστιαμένος φιλόσοφος Μάρκος Απρίλιος, ο επωνομαστής Λιθοφόρος και Πρίτανης, θα αναστηλώσει τον ναό της Δήμητρος και θα αμοιηθεί στα μεγάλα μυστήρια, το 176. Εξού και η πρωτομή του, η οποία κοσμεί την είσοδο εκ δεξιών του αρχαιολογικού χώρου της Ελευσίνος. Αν μπείτε στην Ελευσίνα, στο δεξί μας χέρι, στην είσοδο, βλέπουμε ένα κομμάτι που είχε μείνει από τεράστιο άγαλμα, όπως φαίνεται ότι ήταν, του Μάρκου Απριλίου, του εστιαμένου φιλοσόφου. Μύθηκε λοιπόν το 176, δέχτηκε πρωτοφανείς τιμές. Γράφει ο Μιλωνάς. Ανακηρύχθηκε λιθοφόρος από την Ιερά Γερουσία και πρίτανης εκείνου του σώματος και της οικογένειας των κηρύκων. Δεν ήταν ιεροφάντης, ούτε καν μέλος της οικογένειας των Ευμολπιδών. Κι όμως το επετράπη να εισέλθει στο ανάκτορο. Ο μόνος κοσμικός που έγινε ποτέ δεκτός εκείνο το άδειτο στην μακρά ιστορία της Ελευσίνος. Αυτές οι τιμές, σημαίνει ο Μυρωνάς, θα επιδαψιλεύονταν μόνο σε έναν ηγέτη, ο οποίος θα είχε σημαντική συνεισφορά στο ιερόν της Δήμητρος. Προφανώς αυτό έκανε ο Μάρκος Απρίλιος.
εκτός από το τελεστήριο, ανοίγειρε τον εξωτερικό μνημειώδη βόρειο πυλώνα, τα μεγάλα προπήλαια. Ο Μιλωνάς, δεν το έχω στο βιβλίο, είναι ένας από τους μεγάλους, ο Μιλωνάς και ο Τούντας, από τους μεγάλους αρχαιολόγους, σπουδαίους αρχαιολόγους, οι οποίοι έφεραν στο φως το ναό και το τελεστήριο μάλλον της Ελευσίνης και όλο τον αρχαιολογικό χώρο. Διότι φανταστείτε ότι αυτοί οι αρχαιολογικοί χώροι, οι ναοί μάλλον, ήταν σκευασμένοι με χώμα. Στους Δελφούς μετέφεραν ολόκληρο χωριό, γιατί πάνω στον ναό του Απόλλωνος τα χώματα, ο ναός είχε χωματωθεί και πάνω στα χώματα αυτά υπήρχε το χωριό, το κάστρο. Για να γίνουν ανασκαφές από την Γαλλική Αρχαιολογική Υπηρεσία, μεταφέρθηκε ολόκληρο το χωριό. Η ουσία των αντιρρήσεων του Πρωτεξτάτου και η επιτυχία της προσωρινής αναστολής εκτελέσεως του εμπόδων έγκυται στην προαναφερθήσα συνοχή, την οποία τα μεγάλα μυστήρια εξασφάλιζαν για το ελληνικό και όχι μόνο. Εξηγήσαμε τα συνέχοντα του ανθρώπινου γένους. Την 10η φθήνοντος του μηνός του Ιδρομιώνος, οι μύστες, δηλαδή όσοι Έλληνες είχαν τα σχήρας καθαράς, υπήρχαν δύο προϋποθέσεις. Πρώτον, να έχεις καθαρά χέρια, δηλαδή να μην έχεις φωνεύσει. Δεύτερον, αποκλείονταν την φωνή αξίνετων έχοντες, δηλαδή αυτοί που δεν μιλούσαν την ελληνική γλώσσα. Την φωνή, την ελληνική γλώσσα. Την φωνή να αξίνεται. Αυτό γινόταν την πρώτη μέρα των μυστήριων. Μάλλον τα μυστήρια ξεκινούσαν. Έρχονταν τα ιερά της Ελευσίνος στην Αθήνα και υπήρχε ιερό της Δήμητρος και της Περσεφόνης στην Ακρόπολη. Αν θα την δείτε στην Ελευσίνα, στα προπήλαια, στα μεγάλα προπήλαια, ήθελα την Ειρήνη σήμερα, δεν ξέρω αν θα έρθει, αλλά προλάβει, γιατί μια ξενάγηση να την κάναμε να ξεκινούσαμε από εκεί, για Κυριακή. Μας πει και η Κυριακή δεν έχει στήριο για να πάμε, να μας ξεναγήσει και αν μπορεί βεβαίως. Αντί για κύονες στα μεγάλα προπήλαια έχει τις κυστοφόρους. Δηλαδή τις ιέρειες οι οποίες έχουν στο κεφάλι τους τις κίστες που έχουν τα δώρα τα ελευσινόθεν ιερά. Οι κυστοφόροι λοιπόν έρχονταν την 4η μεσούτος μηνός Βοηδρομιώνος στην Αθήνα. Ήταν η πρώτη μέρα των μυστηρίων και υπέβαλαν τα σέβη τους στην Αθηνά, στην ιερέα, στην πρωτεία της Αθηνάς. Είναι μια μέρα αργίας στο Άστι, δεν εργάζεται, ουδής εργάζεται και αρχίζει η προετοιμασία των μυστηρίων. 4η μηνός Μεσούτος. Με την Παρσένιο δηλαδή. Την 5η μηνός Μεσούτος υπάρχει ο αγυρμός ή η πρόορηση του υπεύθυνου της Αθηναϊκής Πολιτείας, του άρχοντος βασιλέως. Να πούμε κάτι σαν πρωθυπουργός. Στην πρόορηση, στον αγυρμό δηλαδή, στην πρόταση για να μαζευτεί ο Δήμος, ακούγονται αυτά τα δύο συνθήματα. Ότι απαγορεύεται η ετιμήση, οι έχοντες την φωνή αξίνετο και οι έχοντες τα σχήρας μη καθαράς. Γιατί στον ναό απαγορεύεται να εισέλθει όποιος έχει λερώσει τα χέρια του με αίμα. Σας θυμίζω την αντίδραση της Πυθίας στις Ερμενίδες όταν
Ο Ορέστης πήγε στους Δελφούς, που χτυπιόταν κάτω. Αυτή προφανώς κατάλαβε ότι τα χέρια του είναι λερωμένα, έχει φωνεύσει τη μάνα του. Επομένως λοιπόν, υπάρχει αυτές είναι οι πρώτες 2 μέρες των μυστηρίων, οι οποίες διεξάγονται στην Αθήνα. Και την τρίτη μέρα αρχίζουν οι προετοιμασίες, το άλλα δε μίστε, δηλαδή οι μίστες, μίστης είναι η προσήλιος προσμοίηση, να μεταβεί στον Πειραιά, η Ελευσίνη στους Ορρητούς, όταν εμεριτούσε εννοούμε τη λίμνη του Μουντούρου, ή στη θάλασσα του Ασπροπύργου για να καθαριστούν και να εισέλθουν στην Ελευσίνα καθαρή. Καθώς η θάλασσα καθαρίζει, όπως λέει και ο Ευρυπίδης, πάντα των ανθρώπων κλείζει κακά. Το θαλασσινό νερό είναι πιο καθαρό. Η ημέρα του Ιάκου είναι η επιστροφή στην Ελευσίνα μέσω της Ιεράς Οδού. Γι' αυτό έχει μείνει ο όρος Ιερά Οδός από και σήμερα. Και υπάρχει την πρώτη μέρα που φτάνουν, υπάρχει ξεκούραση, η νηστεία και η υπόσχεση και ο νόμος. Φτάνουμε την 10η φθήνοντος του μηνός Βοηδρομιώνος. Τι σημαίνει φθήνοντος? Οι μήνες είναι σεληνιακοί. Εξού και μήνυ. Μήνυ είναι το φεγγάρι. Η σελήνη. Όχι μήνυς, μήνυ. Με 2 ήττα. Μήνυ είναι το φεγγάρι. Η σελήνη. Και επειδή η περιστροφή είναι 29,33-34, οι μήνες χωρίζονται σε μήνες των 30 ημερών και σε μήνες των 29 ημερών. Υπάρχει και ένας εμβόλυμος μήνας κάθε 4 χρόνια, όπως Ιδεών Β, ο οποίος συμπληρώνει για να έρθει σε συμφωνία με το ηλιακό ημερολόγιο, συμπληρώνει τις ημέρες αυτές ώστε να συμπέσει στην οκταετία πάνω το ηλιακό με το σεληνιακό. Δηλαδή 10 επί 30, 6 επί 30 συν 6 επί 29, κάνει 354. Υπάρχει μια διαφορά 11 ημερών, η οποία στην οκταετία συμπληρωνόταν με 3 Ποσειδώνες Β. Και κάπως έτσι φτάναμε στην ταύτιση του ημερολογιακού το ηλιακό με το σεληνιακό ημερολόγιο. Το είχαν προβλέψει οι πρόγονοι μας ακόμη και αυτό. Ενώ οι Εβραίοι και οι Μουσουλμάνοι που έχουν επίσης ελληνικά ημερολόγια σήμερα, βλέπουμε το Ραμαζάνι τη μία πέφτει Απρίλιο, την άλλη πέφτει Ιούλιο, την άλλη πέφτει Σεπτέμβριο. Γιατί έχουν αποκλειστικά σεληνιακό ημερολόγιο. Καθοδηγούμενοι λοιπόν υπό του Δαδούχου και του Παρατενθέν Ιεροφάντου, Ιεροφάντης συνοφέρουν τα ιερά, Δαδούχος είναι επίσης το δεύτερο στη σειρά αξίωμα. Παρατενθέν είναι ένας τύπος δοτικής διοικού αριθμού. Οι αριθμοί είναι 3 στην Αττική διάλεκτο, ο ενικός, ο πληθυντικός και ο διοικός. Όταν μιλάμε για 2 πρόσωπα, για 2 περιπτώσεις, έχουμε ειδικό αριθμό. Όταν δείτε την έκφραση αυτή παρατενθέν και όχι παρατεστές, δείχνει ότι έχουμε να κάνουμε 2 νύχτες. Εισέρχονταν στο ιερό τελεστήριο και παρακολουθούσαν τα μυστικά δρόμενα της μεγάλης νυχτός των μυστηρίων. Και τα απόρριτα επί ποινή θανάτου, λεγόμενα. Το μύθο δηλαδή, ο οποίος εκείνη τη στιγμή ταυτίζεται με την πραγματικότητα. Έχουμε τα ρητά, αυτά που λέγονται, τα άρρητα, οι απόρριτα, αυτά που δεν λέγονται, και τα απρόρητα, αυτά που δεν είμαστε έτοιμοι ακόμη να τα πούμε, να λεχθούν. Και οπωσδήποτε υπάρχει απογόρευση ότι οποιοδήποτε
κοινοποιήσει το μυστικό των μυστηρίων, τιμωρείται με θάνατο. Γι' αυτό και χάθηκε μαζί με την καταστροφή της Ελευσίνας, χάσαμε και τα μυστήρια. Και το μυστικό. Ποιος είναι ο μύθος που εκείνη τη στιγμή εκφυλίζεται μπροστά τους, ως δρόμενο, η απαγωγή της κόρης από τον Πλούτονα. Η κόρη έπαιζε με τις φίλες, τις ωκεανίδες νύμφες. Και μάλιστα έχει μείνει στο Μουσείο της Ελευσίνας, η φεύγουσα κόρη. Μία από τις ωκεανίδες, η οποία παρατηρεί την Περσεφόνη να την απαγάγει ο Πλούτων, πώς παγιδεύοντάς την με έναν άρκισο, ένα φυτό το οποίο το παρατηρούσε η Περσεφόνη με μεγάλη προσοχή, μαγεύτηκε από τον άρκισο, εκείνη τη στιγμή άνοιξε το έδαφος και την απήγαγε με το άρμα του και την πήγε στο κάτω κόσμο. Το θρήνο της Δήμητρος, στην Αγέλα στον Πέτρα, υπάρχει την ταινία που έχει γυριστεί η Αγέλα στον Πέτρα, που συμμετέχει μια μυθική μορφή της Ελευσίνος, Φαρμάκης. Το πένθος και τις περιπλανήσεις της, τις θυγατέρες του βασιλέως Κελαιού, οι οποίες προσπαθούν να παρηγορήσουν την απαρηγόρη τη Δήμητρα και την φέρνουν ως υπηρέτρια, νομίζουν ότι είναι υπηρέτρια και την φέρνουν στο σπίτι. Τον Δημοφόντα, τον αδερφό τους, τον οποίο η Δήμητρα τον κάνει αθάνατο και αποκαλύπτεται ότι είναι η θεά, την Ιάμβη, την υπηρέτρια και τη Μετάνιερα, την κόρη του Κελαιού, τη σύζυγο του Κελαιού, την εξάδου άνοδον της Περσεφόνης, κατόπιν εντολής του Διός, την οποία μετέφερε ο Ερμής στον Άδη, και την συνάντηση μητρός και κόρης εν μέσω απλέτου φωτός, δάδων και απεράντου χαράς. Η πρώτη ερώτηση που έκανε η Δήμητρα στην κόρη είναι αν έχεις φάει ρόδι. Γιατί το ρόδι τι είναι? Είναι το σύμβολο της γονιμότητας. Γονιμότητας, γιατί έχει πολλούς κόδους. Και εξαναγκάζει τη Δήμητρα σε συμφωνία με τον Άδη. 6 μήνες πάνω, 6 μήνες κάτω, ή 4 μήνες κάτω, 8 μήνες πάνω. Που σημαίνει ότι αυτούς τους μήνες η γη δεν θα έχει καρπούς. Γιατί η Περσεφόνη λείπει, είναι στον Άδη. Είναι με τον Άδη μάλλον. Εν τέλει την αποστολή του Τρυπτολέμου, και αυτός είναι ο γιος του Κελαιού, για την καλλιέργεια του δώρου της θεάς στους ανθρώπους, τους Ήτη. Για τους ήδη μεμοιημένους υπήρχε την επομένη νύχτα και ο ανώτατος βαθμός μοιήσεως, η εποπτεία. Επόπτης μύστης και επόπτης γενόμενος των μεγάλων μυστηρίων. Υπάρχει ο μύστης, εκτός από το μόνιμο ιερατείο, υπάρχει ο μύστης, ο μυσταγωγός, ο οποίος άγει οδηγεί τους μύστες, και ο επόπτης. Απαραίτητη προϋπόθεση για να γίνει κάποιος επόπτης είναι να έχει μοιηθεί. Για χρονιά πριν. Εν έτος πριν. Πάμε πάλι στο ιστορικό πλαίσιο. Επιστρέφουμε. Αναγκαστικά να δούμε και την αρνητική περίπτωση του θέματος. Εν τέλει, ό,τι δεν κατάφερε ο Βαλντινιανός και οι μετά αυτόν Ρωμαίοι αυτοκράτορες, θα επιτύχει ο Κώστος Αλάρικος, Γερμανός, επικεφαλής των βαρβαρικών ορδών και των μελανιμονούντων μοναχών. Θα τους δούμε τους μοναχούς στον Ευνάπιο, ο οποίος είναι ένας ιστορικός της εποχής, ως μελανιμονούντες, ως τα φεά φέροντες. Φεό είναι αυτό που λέμε σήμερα γκρίζο, μελανιμονούντες, τα φεά φέροντες κλπ. Όπως επισημαίνει ο Ευνάπιος, ο Αλάρικος δια των πυλών παρήλθε. Ποιες είναι οι πύλες? Θερμοπύλες. Γιατί το λέει αυτό? Ώσπου λέει διασταδίου και υποκρότου πεδίου τρέχον. Λες και έτρεχε σε υποδρομίες. Γιατί μας το λέει αυτό? Γιατί στις θερμοπύλες υπάρχει ο χώρος είναι στενός, είναι γύρω στα 12 με 15 μέτρα και αποτελούσε μάλλον ιδανικό σημείο για άμυνα. Γι' αυτό και οχυρώθηκε εκεί ο Λεωνίδας. 400 πλατιάτες. Και γι' αυτό είχε επιτυχίες μέχρι να προδοθεί το στενό δια το οποίο κυκλώθηκε.
από τους Πέρσες. Με 300 πατιέτες και 700 σπίς είχε τεράστιες επιτυχίες πρώτες μέρες. Ήταν ιδανικό σημείο για μένα. Για τον πυλών λοιπόν παρήλθε. Εδώ βλέπουμε ότι οι πύλες Ελλάδος είναι ανοιχτές, ορθά ανοιχτές. Δεν είναι κλειστές όπως ήταν κάποια χρόνια πριν. Τι άφτασα αυτό τα σπήλας απέδειξε της Ελλάδος, να το, είτε τον ταφεά η μάτια εχόντων ακολήτως προς παρισελθόντων ασέβεια και των ιεροφαντικών θεσμών παραραγής νόμος και σύνδεσμος. Το πρώτο είναι η ασέβεια των ταφεά η μάτια εχόντων, καταλαβαίνουμε ποιος εννοεί, διότι οι μοναχοί τότε, επειδή ήθελαν να καταστρέψουν από την καταστροφική τους μανία, να καταστρέψουν οτιδήποτε ελληνικό, κολούσαν στον οποιοδήποτε στρατό. Τον βαρικό στρατό, ο οποίος προσπαθούσε να καταστρέψει τους ναούς. Και ο παραραγής νόμος τώρα ποιος είναι? Έχει να κάνει με τον τελευταίο Ιεροφάντη, ο οποίος δεν ήταν από τον οίκο των Αιμοποιητών, αλλά ήταν ιερέας του Μήτρα, το οποίο απαγορευόταν να έχεις θητεύσει άλλον Θεό και να γίνεις ιεροφάντης των μεγάλων μυστηρίων. Και λέει ο Ευνάπιος ότι ο ιεροφάντης, ο τελευταίος ιεροφάντης, είναι ο πατέρας του Πλουτάρχου του Αθηναίου. Είχαμε πει την προηγούμενη φορά που μιλήσαμε. Προέβλεψε τον αφανισμό ολόκληρης Ελλάδος ενώπιον και αποκάλυψε φανερά ότι ο ιεροφάντης που θα τον διαδεχτεί δεν θα έχει το δικαίωμα να ακουμπήσει τους ιεροφαντικούς θρόνους, γιατί θα έχει αφιερωθεί σε άλλους θεούς, το Μήτρα. Και να πρωτοστατήσει στις τελετές, γιατί θα έχει δώσει μυστηριακούς όρκους σε άλλους θεούς. Εν τούτης θα πρωτοστατήσει χωρίς καν να είναι Αθηναίος. Ήταν από τις θεσπίες. Εκεί είχε Μηθραίον, γι' αυτό το λέει αυτό. Έλεγε επίσης, ήταν πράγματι τόσο διορατικός, ότι στην εποχή του τα ιερά θα εκθεμελιώνονταν και θα λαιλατούνταν. Και το ίδιος θα ζούσε να τα δει αυτά και θα τον περιφρονούσαν για την υπερβάλλουσα φιλοδοξία του. Τον καιρό που ήταν αρχιερέας στα μυστήρια του Μήθρα, κάποιος από τις θεσπίες, όχι μετά από πολύ καιρό, έγιναν πολλά και ανεπιδίγητα κακά, μερικά από τα οποία αναφέρω με λεπτομέρειες στην ιστορία μου. Τα άλλα όμως Θεού θέλοντος θα τα διηγηθώ τώρα. Και λέει αυτό για τον Αλάρχο που πέρασε από για τον πυλών παρήλθε. Τηρουμένων των αναλογιών από το έτος αυτού αρχίζει κατά τη γνώμη μου η περίοδος της σταθεροποίησεως της Εκκλησίας στην εξουσία. Διότι η Εκκλησία δεν είναι κοσμικός θεσμός, είναι πολιτικός. Είναι πολιτικός. Να μην κρυβόμαστε πίσω από τα δάχτυλά μας. Όλες οι θρησκείες είναι. Εκείνη την περίοδο ήταν αμιγώς πολιτικός θεσμός. Και αυτή είναι η χρονιά, η κομβική χρονιά, που σταθεροποιείται η Εκκλησία. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ένας μεγάλος Έλληνας διανοούμενος κοινωνιολόγος, ο Νίκος Μπουλατζάς, ο οποίος έχει μελετήσει το φασιστικό φαινόμενο, το πώς ο φασισμός γίνεται εξουσία, έγραψε ένα υπέροχο βιβλίο, το «Φασισμός και η δικτατορία». Ο Μπάμπη πρέπει να το ξέρεις, να το έχεις ακούσει. Ο οποίος αυτοκτόνησε το 1979 και είναι Λάκων, ήθελα να το πω και αυτό. Και είναι Λάκων, μέγας κοινωνιολόγος, και αυτοκτόνησε γιατί έφτασε σε πολιτικό αδιέξοδο. Μέγας κοινωνιολόγος ο Νίκος Μπουλατζάς. Φιλόσοφος. Όχι φιλόσοφος. Κοινωνιολόγος. Έφτασε σε πολιτικό αδιέξοδο. Έτσι λέγεται. Ναι, και αυτοκτόνησε το 1979 και μάλιστα ο Θάνος Μικρούτσικος του αφιέρωσε και το τραγούδι «Το κακό είδες μελάνομα». Αυτοκτόνησε στις 3 Οκτωβρίου.
Έτσι λένε οι μετέπειτα ότι λόγω αδιεξόδου, αλλά δεν είναι σίγουρο. Δεν ξέρουμε. Εμείς λέμε αυτό Όπως που, και για το Λιαντίνι. ναι, αυτό που ακούστηκε. Ο Κουλαζάς λοιπόν έχει αναλύσει το φαινόμενο, το φασιστικό φαινόμενο. Ταιριάζει με την Εκκλησία, γι' αυτό το λέω. Με την Εκκλησία επαναλαμβάνω την τότε. Για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Προσοχή για να μην υπάρχει ένα κομμάτι της Εκκλησίας σήμερα το οποίο έχει, όπως είπα και την προηγούμενη φορά, έχει εξανθρωπιστεί από την επαφή με τον ελληνισμό 17 αιώνας. Κατά κάποιο τρόπο. Έχει ιονεί εξανθρωπιστεί. Έχει υιοθετήσει αρχές. Έχουν γίνει άνθρωποι κάποιοι από αυτούς. Κάποιοι άλλοι παραμένουν ακραίοι. Και κοντά στην πρώτη εκκλησία. Λέει λοιπόν ο Κουλαζάς ότι η διαδικασία του εκφασισμού χωρίζεται σε 4 περιόδους. Παρατηρεί την άνοδο του φασισμού στην εξουσία στη Γερμανία, η οποία έγινε με εκλογές. Ναι. Και στην Ιταλία. Πρώτον, από την ένδειξη της διαδικασίας ως το σημείο μη επιστροφής. Προσέξτε. Από το σημείο μη επιστροφής μέχρι την εγκατάσταση στην εξουσία. Τρίτον, από την πρώτη περίοδο στην εξουσία. Και τέταρτον, την περίοδο της σταθεροποίησης στην εξουσία. Τηρουμένων των αναλογιών, οι χρονολογίες της χριστιανικής επικρατήσεως είναι κατά το τέρο. 213. Θεσπίζεται το διάταγμα των Μεδιολάνων περί ανεξιθρησκείας. Αυτή είναι η ένδειξη της διαδικασίας. Το οποίο ενδιαφέρον το σημείο μη επιστροφής. 363. Τι έγινε τότε? Η καταστροφή του ναού του δαχμηφόρου Απόλλωνος στην Αντιόχεια. Το είχαμε συζητήσει και την προηγούμενη φορά, αν θυμάστε. Και την πρώτη φορά. Μα θα μου πείτε, είναι τόσο σημαντικό? Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Διότι καταστρέφεται ο ναός μπροστά στα μάτια του Ιουλιανού. Και ο εκπρόσωπος της κοσμικής εξουσίας αδυνατεί να αντιδράσει. Γι' αυτό θεωρώ τα εντάφνη γεγονότα ότι είναι χαρακτηριστικά και σημειωτικά της αλλαγής σελίδος. Αυτό είναι το σημείο μη επιστροφής. Συνεχίζουμε. 379. Η ανάρριση στο Βυζαντινό θρόνο του Θεοδοσίου του Πρώτου. Γιατί το λέω αυτό? Διότι αρχίζουν να εκδίδονται οι νόμοι, ντε παγκάνης, οι οποίοι απαγορεύουν ουσιαστικά επί ποινή θανάτου την είσοδο στους ναούς, στα ασκληπιεία, στα θέατρα, γενικώς σε οτιδήποτε θυμίζει ελληνισμό. Και 396 η εισβολή στο τελεστήριο της Ελευσίνος και η καταστροφή του. Αυτές είναι οι 4 χρονολογίες, τις οποίες συνάπτω με την ανάλυση του Κουλατζά. Επαναλαμβάνω, ο Κουλατζάς ήταν ένας σπουδαίος κοινωνιολόγος, ο οποίος είχε μελετήσει πάρα πολύ σωστά το φασιστικό φαινόμενο. Από τον Ευνάπιο τώρα πληροφορούμαστε. Ο Ευνάπιος έχει γράψει τους βίους σοφιστών και φιλοσόφων. Έχει μελετήσει πολύ καλά αυτή την εποχή. Ότι ο δολοφονηθής αμέσως μετά νεοπλατωνικός φιλόσοφος Ηλάριος από τη Βυθινία, ήταν φιλόσοφος και ζωγράφος, υπήρξε ο τελευταίος λατρευτής επισκέπτης του ιερού. Και μετά την επίσκεψη δολοφονήθηκε. Των απολαυσάντων ειν της κοινής συμφοράς. Έξω μεν ευρεθείς των Αθηνών, πλησίον γάρ του Κορίνθου διέτρεπε, κατακοπής δε παραβαρβάρων άμα τις οικέτες. Και δολοφονήθηκε μαζί με τους δούλους του. Έκτοτε, η θεία έλευσης της Θεμιστοκλίας. Η Θεμιστόκλια ήταν η πυθία η οποία προέβλεψε την νίκη στην Ελευσίνα, που συνδέεται
στη Σαλαμίνα, πώς συνδέεται η Σαλαμής και η Ελευσής. Δεν είναι μόνο ότι είναι πολύ κοντά, είναι ότι έχουν κοινές αναφορές. Βυθίζεται στη λύθη και στο σκότος του Βυζαντινού Μεσαίωνα. Και υπάρχει ένας ποιητής, ο Κλαούδιος Κλαουδιανός, Κλάβιος Κλαουδιανός, της περίοδου εκείνης, του 5ου αιώνα μάλλον, ζει στην Αλεξάνδρεια και στο ποίημά του Ντεραπτού προς Ερπινέ, δηλαδή η αρπαγή της Περσεφόνης, περιγράφει με τον πλέον παραστατικό τρόπο το τέλος του αρχαίου κόσμου. Το χάος άρπαξε την Περσεφόνη για να την κάνει νύφη του. Αυτά. Μπράβο.